Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα άλλο μου νέο βίντεο. Και σήμερα θα μιλήσουμε για τον Άγιο Θεόδωρο των Δαρδανελίων. Ο Άγιος Θεόδωρος γεννήθηκε στην Τρία γύρω στο 1858 μετά Χριστόν, και εκεί στη σημερινή Τρία. Και εκεί που ήταν, μετά πήγε στα Δαρδανέλια και σε ηλικία μόλις όταν έφτασε στην ηλικία των 19 ετών αρρώστησε πολύ βαριά. Και εκεί οι Τούρκοι τον έλεγαν θα γίνεις μουσουλμάνος, του έλεγε ένας γιατρός Τούρκος. Τότε είπε, δεν απάντησε ο Άγιος Θεόδωρος. Τον ρωτούσε πάλι. Ο Άγιος Θεόδωρος δεν απάντησε, σαν ήταν άρρωστος. Και μετά έγινε καλά. Και δεν απάνταγε στον Τούρκο γιατρό. Γιατί είχε ανατραφεί χριστιανικά από τους ίδιους τους γονείς του. Και είχε μείνει ορφανός πολύ μικρός. Και εκεί μόλις όταν έγινε καλά, πήγε να μαρτυρήσει για τον Χριστό. Οι Τούρκοι τότε όταν έμαθαν ότι είναι χριστιανός, τότε ο γιατρός τον κατηγόρησε ότι είχε δώσει υπόσχεση όταν γίνει καλά θα γίνει Τούρκος. Αλλά αυτός υπόκυψε. Τότε διέταξαν να μαστιγωθεί, να τον βασανίσουν φρικτά και να τον πάρουν έξω από την πόλη. Και όταν πέρναγε έξω από μια χριστιανική εκκλησία φώναζε «Αυτή είναι η πίστη μας, αδέλφια». Και τότε μετά έξω από την πόλη διετάχθη να αποκεφαλιστεί τη Δευτέρα Αυγούστου. Ήταν μπροστά τέλη του 19ου αιώνα. Ο Άγιος έζησε αρετή και σαν ήταν βαριά άρρωστος και μαρτύρησε για τον Χριστό,